Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια κοινότητα αξιών που βασίζεται στη δημοκρατία, στο κράτος δικαίου, στην ισότητα και στα ανθρώπινα δικαιώματα και έχει αναλάβει την ισχυρή δέσμευση να προάγει και να προστατεύει αυτές τις αξίες. Ξεκινώντας με τα ανθρώπινα δικαιώματα, ας δούμε ποια είναι η πολιτική και η δράση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτόν τον τομέα. Πρώτον, η προστασία των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων των πολιτών της Ένωσης και δεύτερον, η προαγωγή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε όλο τον κόσμο. Ειδικότερα, σύμφωνα με το άρθρο 2 της Συνθήκης για την Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ένωση βασίζεται στις αξίες του σεβασμού της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, της ελευθερίας, της δημοκρατίας, της ισότητας, του κράτους δικαίου, καθώς και του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, συμπεριλαμβανομένων των δικαιωμάτων των προσώπων που ανήκουν σε μειονότητες. Οι αξίες αυτές συνδέονται στενά με την εσωτερική αλλά και την εξωτερική δράση της Ένωσης, όπως είναι, για παράδειγμα, το πλαίσιο της ανάπτυξης πολιτικών συνεργασίας με τρίτες χώρες και οργανισμούς. Η δράση σε αυτόν τον τομέα βασίζεται στις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στο χάρτη των θεμελιωδών δικαιωμάτων που είναι ισότιμος με τις συνθήκες. Ο χάρτης θεμελιωδών δικαιωμάτων της Ένωσης, ο οποίος κατέστη νομικά δεσμευτικός σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση όταν τέθηκε σε ισχύ η Συνθήκη της Λισαβόνας το 2009, συμπεριλαμβάνει την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, εγγυάται τα δικαιώματα των πολιτών της Ένωσης, καθορίζει τα θεμελιώδη δικαιώματα που είναι δεσμευτικά για τα θεσμικά όργανα και τους οργανισμούς της Ένωσης. Εδώ να αποσαφηνίσουμε πως ο όρος θεμελιώδη δικαιώματα χρησιμοποιείται για την έκφραση της έννοιας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ισχύει για τις κυβερνήσεις των κρατών μελών που εφαρμόζουν το δίκαιο της Ένωσης. Δημοκρατία. Η προσέγγιση της Ένωσης όσον αφορά στη δημοκρατία βασίζεται στην Οικουμενική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και σε άλλα διεθνή και περιφερειακά πρότυπα για τα ανθρώπινα δικαιώματα, τους δημοκρατικούς θεσμούς και τις εκλογές, συμπληρώνοντας το έργο της στον τομέα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Από το 2015, η Ευρωπαϊκή Ένωση βασίζει τη στήριξή της για τη δημοκρατία στην ατζέντα του 2030 για τη βιώσιμη ανάπτυξη και ειδικότερα στο στόχο για τη λογοδοσία των θεσμικών οργάνων. Θεματοφύλακας της είναι το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εδρεύει στο Λουξεμβούργο και μεριμνά για την ορθή εφαρμογή των κανόνων του ευρωπαϊκού δικαίου. Το κράτος δικαίου. Το κράτος δικαίου, που κατοχυρώνεται στο άρθρο 2 της Συνθήκης για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ως μία από τις κοινές αξίες για όλα τα κράτη-μέλη της Ένωσης, έχει ζωτική σημασία για την ίδια την λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για την αποτελεσματική εφαρμογή του δικαίου της Ένωσης, την ορθή λειτουργία της εσωτερικής αγοράς, τη διατήρηση ενός περιβάλλοντος φιλικού για τις επενδύσεις και την αμοιβαία εμπιστοσύνη. Η Ένωση έχει αναπτύξει διάφορα μέσα για την προαγωγή και τήρηση του κράτους δικαίου. Η προσέγγιση της πολιτικής της σχετικά με το κράτος δικαίου βασίζεται σε 3 πυλώνες. Παράλληλα με την ύπαρξη λειτουργικής δημοκρατίας και του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, συμπεριλαμβανομένων των ατόμων που ανήκουν σε μειονότητες, το κράτος δικαίου αποτελεί επίσης ένα από τα πολιτικά κριτήρια προσχώρησης μιας χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τέλος, θα μελετήσουμε κι άλλον έναν σημαντικό οργανισμό που προασπίζεται τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημοκρατία και το κράτος δικαίου, που είναι το Συμβούλιο της Ευρώπης. Ο παλαιότερος πολιτικός οργανισμός στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, το οποίο δεν αποτελεί όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που προάγει τα ανθρώπινα δικαιώματα μέσω διεθνών συμβάσεων, επιβλέπει την πρόοδο των κρατών μελών σε αυτούς τους τομείς και κάνει συστάσεις μέσω ανεξάρτητων εποπτικών φορέων και μέσω της Επιτροπής Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης, επιμελείται εκ μέρους των κρατών μελών την πιστή εφαρμογή και εκτέλεση των αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που εδρεύει στο Στρασβούργο. Αυτά και άλλα πολλά θα έχετε τη δυνατότητα να μελετήσετε σε αυτή τη διδακτική ενότητα. Καλή επιτυχία!